των αιγιών και την παραγωγή λαδιού, γιατί η Λόφου, όπως και ολόκληρη η Κύπρος, ήταν ξακουστή για τις αιγιές και για την παραγωγή λαδιού και κάθε χωριό είχε τον αιγιόμηλο του. Συνήθως στην Κύπρο οι αιγιόμηλοι βρίσκονταν στον περίβολο της εκκλησίας, γιατί λόγω των ειδικών προνομίων που είχε η εκκλησία επί Οθωμανοκρατίας έγραφαν πιο ασφαλείς ή άνοικαν στην εκκλησία. Στην προκειμένη περίπτωση της Λόφου, ο αιγιόμηλος δεν είναι στο προάλληλο της εκκλησίας μεν, αλλά ανήκει στην εκκλησία δε, και έρχονταν εδώ οι Λοφίτες, έβγαζαν το λάδι τους και αφήναν το ανάλογο αντίτιμο στην εκκλησία. Χτίστηκε τέλη του 19ου αιώνα ο αιγιόμηλος και είναι δύο δωμάτια σχετικά μικρά. Το ένα είναι για την παραγωγή του λαδιού και το άλλο για την αποθήκευση. Η Λόφου ήταν κατεξοχήν γεωργικό χωριό, δηλαδή λίγη κτηνοτροφία υπήρχε στο χωριό. Ήταν κατά βάση αμπελοχώροι με τα μπέγκια και τα παράγωγα του αμπεγιού, αλλά είχαν και αιγιές. Δηλαδή, κατά βάση οι Λοφίτες ασχολούνταν με τα μπέγκια, κατά πρώτο λόγο, και κατά δεύτερο λόγο με τις αιγιές. Αυτές ήταν οι κύριες ασχολίες των Λοφιτών, οι οποίες ήταν αρκετά προσοδοφόρες για την εποχή εκείνη, γιατί είχαν μεγάλη εκείνη την περιουσία, όπως σας είπα, και αναλογικά με τα υπόλοιπα χωριά της Κύπρου ή με τον Μέσο Ορό, η Λόφου ήταν ένα πλούσιο χωριό. Ήταν γεωργοί από το πρωί μέχρι το βράδυ μέσα στα χωράφια, μέσα στις ελαιώνες, μέσα στα μπέγκια, αλλά ήταν αυτός ο τρόπος ζωής τους για τον οποίο αυτοί ήταν ευχαριστημένοι και τους έδινε προσταζή. Χρήστο, μας ευχαριστώ πολύ για όλα αυτά τα τόσο χρήσιμα που μας είπες. Να σε καλά. Είναι ένα κομμάτι μεγάλο της ιστορίας αυτού εδώ τόπου, της Λόφου. Ευχαριστώ Γιώργο, ήταν πολύ καλή συνεργασία και ελπίζω όχι μόνο εσύ αλλά και οι άλλοι Ελλαδίτες όταν έρχονται στην Κύπρο δεν υπάρχει μόνο ήλιος και θάλασσα, αλλά υπάρχει η ορεινή Κύπρος που είναι εξίσου όμορφη με την παραλληλική Κύπρο. Γι' αυτό το δείχνουμε και πιστεύουμε ότι θα βοηθήσουμε κι εμείς να έρθουν περισσότεροι Έλληνες να γνωρίσουν αυτόν τον τόσο ωραίο τόπο. Σε ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Η εκδήλωση του Παλουζέ εδώ στη Λόφου είναι από τις μεγαλύτερες παραδοσιακές εκδηλώσεις που γίνεται σε όλη την Κύπρο. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί γίνεται από όλους τους κατοίκους του χωριού, οι οποίοι δουλεύουν για αυτή την εκδήλωση τέτοια εποχή, αρχές Σεπτεμβρίου, εθελοντικά, με όλη τους την ψυχή. Ένας όμως ο οποίος έχει αφιερώσει, θα έλεγαμε, και την καρδιά του για αυτόν τον τόπο και για αυτή την εκδήλωση, είναι ο παλιός ο πρόεδρος. Πολλά χρόνια, κοντά 26, ο κ. Γιώργος Οδανός, και από αυτό θα μάθουμε αρκετά για αυτή την εκδήλωση. Κύριε Γιώργο, ποια είναι η εκδήλωση Παλουζέ? Η εκδήλωση του Παλουζέ γίνεται κάθε αρχές του Σεπτέμβρη, κάθε χρόνο, μία φορά το χρόνο. Και είναι μία από τις σπουδαιότερες εκδηλώσεις που γίνονται όχι στην επαρχία Λεμεσού, αλλά στην Παγκύπρια. Εδώ την επισκέπτονται κόσμος από όλη την Κύπρο. Είναι κάτι το εξαιρετικό και δημιουργήσαμε την Λόφου, διότι δεν υπήρχαν κατοικοί προηγουμένως, πήγαν όλοι στον Ύψονα, τώρα άρχισαν να έρχονται στη Λόφου, διότι γίνεται αυτή η εκδήλωση και έρχεται πολύς ξένος κόσμος, γίνονται διάφορες εκδηλώσεις, χοροί, τραγούδια, γίνονται περίπτερα πουλούσιν από όλα τα είδη, από σουσούκο, από σταφίδα, από ό,τι φανταστείς, φρούτα και ξέρω εγώ, και ταυτοχρόνως έχουμε και το Παλουζέ, το οποίο είναι κάτι το εξαιρετικό. Δεν μπορεί να φανταστείτε τι ωραίο γλυκό είναι, διότι είναι γνήσιο και πολύ καθαρό πράγμα. Εγώ εργάζομαι εδώ για τόσα χρόνια και είμαστε κάθε χρόνο, ήταν υπό την αιγίδα του Κοινοτικού Συμβουλίου αυτή η χωροσπερίδα. Ο κόσμος άρχισε να έρχεται στο χωριό. Προηγουμένως έφευγε, τώρα έρχονται εδώ γιατί υπάρχει κίνηση, υπάρχει ζωή και έτσι ο κόσμος του αρέσει αυτό. Για το Παλουζέ, αλλά να σας πω ότι δεν μπορεί να κάνουν και σε άλλα χωριά. Όχι. Όλοι έτσι έρχονται, λέει, σαν το Παλουζέ της Λόφους δεν υπάρχει πουθενά. Μετά από τόσα χρόνια, πώς αισθάνεστε εσείς όσον αφορά τη Λόφου ξαναζωντανεμένη με πολύ κόσμο, αλλά και την εκδήλωση του Παλουζέ να μεγαλώνει κάθε χρόνο?
να σας πω, είμαι τόσο κατευχαριστημένος και τόσο ενθουσιασμένος για τον κόσμο που έρχεται εδώ και ο κόσμος του αρέσει να έρχεται εδώ στη Λόφου. Δεν ήρθε ξένος και να πει αυτό το χωριό δεν είναι καλό. Πάντοτε λέει τι ωραία χτίσματα, τι πράγματα είναι αυτή η Λόφου. Δεν την εγνώριζε κανένα στη Λόφου. Από τον καιρό που δεν θα φουμιστώ για μένα, αλλά από τον καιρό που μπήκα κοινοτάρχης εδώ, η Λόφου επήρε ανάπτυξη κατά 90%. Ήταν χαμένο χωριό, δεν το ξέρει κανένας. Τώρα όχι η Κύπρος, αλλά και γνωστή και στο εξωτερικό, γιατί έχουμε ιστοσελίδα στο ίντερνετ και μας βλέπει όλος ο κόσμος. Έρχονται από την Αγγλία εδώ και λέει μου κάπου σε είδα. Είδα σε στο ίντερνετ λέει και σε γνωρίζω ποιος είσαι. Είσαι ο κοινοτάρχης. Εμείς κύριε Γιώργο μου, ναι, έχουμε να δούμε πολλά. Παρέα και με όλο το χωριό, με όλους τους εθελοντές, όλους αυτούς τους υπέροχους ανθρώπους εδώ της Λόφου. Να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και να συνεχίσουμε την περιήγησή μας για να δούμε ένα-ένα τα στολίδια της Λόφου, που μέσα σε αυτά φυσικά είναι η μεγάλη εκδήλωση του Παλουζέ. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. Και σας ευχαριστώ για την επίσκεψη σας εδώ, διότι θα μας δώσετε κάποια όθηση να προχωρήσουμε κι άλλον πάνω. Ακόμα η Λόφου να ψηλώσει κι άλλο. Σας ευχαριστώ για την επίσκεψη που ήρθετε εδώ. Και εγώ σας ευχαριστώ κύριε Γιώργο μου. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Κύριε Στέλλα μου, από τι γίνεται ο Παλουζέ? Το άσπρο το σταφύλι. Αλέθουμε τα, βάλουμε τα μέσα στο δοχείο, ξαβρίζουμε το, βάλουμε χώμα, ξαβρίζουμε το, σιρβιρίσκουμε το αλλού, βάλουμε το αλεύρι του για να κάτσει και την άλλη ημέρα βάλουμε, κάνουμε ζύμη και κάνουμε το Παλουζέ. Όλα αυτά τα χρόνια που κάνετε τον Παλουζέ, βρέθηκε κάποιος επισκέπτης που το δοκίμασε να σας πει ότι δεν είναι καλός? Όχι, δεν βρέθηκε κανέναν μας που δεν είναι καλός. Να τον δοκιμάσουν όλοι. Να δοκιμάσουν. Και να το ξαναδοκιμάσουν. Είναι ωραίος. Ωραίος έχει, τώρα που κάνουμε για το χωριό μας, έχει 26 χρόνια που τον κάνουμε. Είχα σπίτι και έκανα το στο σπίτι μου 22 χρόνια. Τώρα έχει 6 χρόνια που τον κάνουμε, θα έκαμε το ο κύριος κοινοτάρχης μας, έκαμε γκάμαρη ξεχωριστή και κάνουμε το εδώ. Είναι ξεχωριστό. Τα μυστικά της συνταγής τα μαθαίνετε στους νέους ανθρώπους? Άμα μας ρωτήσουν γιατί λέμε τους θα πούμε. Τα μάθουμε. Άρα έχει συνέχεια. Ο Παλουζέ. Δεν θα σταματήσει ποτέ. Εξαρτάται. Θα είναι νοστιμότατος. Εμείς θα φύγουμε ένα από τον άλλο. Πολύ όμορφα. Άρα τη συνταγή τη μεταδίδουμε και στους νέους και στις νεότερες. Μάλιστα και τα παιδιά μας και στα εγγόνια μας και στους συγγενείς μας και σε οτιδήποτε μας κάνουν ερώτηση είμαστε πρόθυμοι να απαντήσουμε. Πολύ όμορφα κυρία Στέλλα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Για να πάμε να τον δοκιμάσουμε. Να δοκιμάσετε, μάλιστα. Ευχαριστώ. Πάμε μαζί να τον δοκιμάσουμε. Πάμε μαζί να τον δοκιμάσουμε. Αυτός ο Παλουζές γίνεται με το μούστο, με την τρούλα, με το άσπρο το σταφύλι. Αλέθουμε το, φέρνουμε το, κουλιάζουμε το, ξαβρίζουμε το, μετακινίζουμε το μέσα στα βαρέλια. Την άλλη ημέρα κάνουμε ζύμη, χογλά το μουστάρι και έρνουμε το ζύμη μέσα. Ψήνεται και σιρβιρίσκουμε το μέσα στα κουπούχια. Παίρνουμε τον σε άλλο δωμάτιο και έρχονται και αγοράζει ο κόσμος. Πάρα πολλοί κόσμος έρχεται. Πάρα πολλοί κόσμος. Από Λευκοσία, από Βαρόσι, από Λεμεσόν, από οπουδήποτε. Να το δοκιμάσουμε? Να το δοκιμάσετε. Καλό, γιατί να με το δοκιμάσετε? Ορίστε κυρία Στέλλα μου, να δοκιμάσουμε το Παλουζέ. Ορίστε. Βάλω κι άλλο. Φτάνει. Ευχαριστώ. Λίγο ζεστός όμως, πρόσεξε. Καταπληκτικός, το συνιστώ στους απανταχού Έλληνες να έρθουν εδώ στη Λόφου να δοκιμάσουν το Παλουζέ.
Υπουργέ μου, τι σημαίνει η Λόφου για την κυβέρνηση, τι σημαίνει για σας, θα έλεγα προσωπικά, και πάνω απ' όλα, πώς βλέπετε αυτή τη μεγάλη γιορτή του Παλουζέ? Η Λόφου είναι, καταρχήν να ξεκινήσω με το να πω ότι η Λόφου είναι ένα πραγματικό όμορφο χωριό και η Λόφου πιστεύω ότι αντικατοπτρίζει ένα σωρό άλλα χωριά της Κυπριακής Υπαίθρου, ένα παραδοσιακό χωριό με παραδοσιακή αρχιτεκτονική, το οποίο μας θυμίζει όλους τα ήθη και τα έθιμα που είχαμε στον τόπο μας πριν από κάποια χρόνια. Η εκδήλωση σημερινή είμαι σίγουρος ότι ξυπνά σε όλους μας, εμείς που ζήσαμε παλιά τα χωριά, ξυπνά σε όλους μας ωραίες αναμνήσεις. Να σας πω ότι και εγώ θυμάμαι από το χωριό του πατέρα μου όταν φτιάχναν παλουζέ με τον παραδοσιακό τρόπο, δηλαδή με το ανακάτωμα της κουτάλας, και σίγουρα αυτές οι εκδηλώσεις μας βοηθούν να δείξουμε και στα παιδιά μας αυτά που είχαμε προηγουμένως και να διατηρήσουμε αυτές τις πραγματικά ωραίες συνήθειες. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι εμείς σαν κυβέρνηση στηρίζουμε την Ήπεθρο και πρέπει να τη στηρίξουμε διαχρονικά όλες οι κυβερνήσεις, διότι πραγματικά αποτελεί ένα μέρος της ιστορίας μας και σαν λαός πρέπει να θυμούμαστε την ιστορία μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε δυνατός, να είστε κοντά στη Λόφου και να κάνετε ό,τι μπορείτε καλύτερο για τον ελληνισμό της Κύπρου και γενικότερα όπου γης Έλληνες. Ευχαριστώ πολύ. Αυτή είναι η καταπληκτική γιορτή του Παλουζέ εδώ στη Λόφου, με μουσική, τραγούδια, χορούς και πάνω απ' όλα τον καταπληκτικό Παλουζέ. Να μην ξεχάσετε κάθε μέσα Σεπτεμβρίου εδώ, σε αυτόν τον μαγικό τόπο, να έρχεστε, να γνωρίσετε αυτούς τους ωραίους λοφίτες, αυτή την καταπληκτική εκδήλωση. Και πάνω απ' όλα να θυμάστε ότι όλα αυτά γίνονται με ωραίους ανθρώπους, με ωραίους Έλληνες. Οι λοφίτες είναι συνυφασμένοι, είναι δεμένοι με την παράδοση και ένας άνθρωπος που την αγαπά πολύ είναι ο Γιαννάκης Χαραλάμπους Μανώλη, που κάνει καταπληκτικά πράγματα με τα χέρια του. Γι' αυτό αξίζει να το γνωρίσουμε. Όπως βλέπετε ότι έχω τα χαμέ, τα έκανα εγώ με τα χέρια μου. Ήμουν φορτηγατής παλιά, οδηγούσα φορτηγό σε όλη την Κύπρο σχεδόν. Όμως στα 65 μου βαρέθηκα, πούλησα το φορτηγό και ασχολήθηκα με τα ξύλα. Έτσι μου γουστάρει να σκαλίζω. Βέβαια ο κόσμος, ο ξένος που έρχεται, οι τουρίστες, οι Γερμανοί, Γάλλοι, Κινέζοι, ποικιλία, σε όλες τις φυλές έρχονται μέσα και βλέπουν το αυτό και θαυμάζουν. Πολλά ωραία, πολλά ωραία. Και χαίρομαι που τα βλέπει ο κόσμος. Απλώς ο κόσμος λέει just look, δηλαδή μόνο να δει και να αφήσει για με κουράσει. Λέω και εγώ δεν είναι τίποτα, δεν πειράζει. Okay. Χαίρομαι και εγώ που τα βλέπετε. Αυτά που βλέπετε μέσα, τα παλιά, τα εργαλεία, μηχανήματα, ήταν παλιά τα οποία δουλεύκαν οι γεωργοί παλιά, οι παππούδες μας, οι γονείς μας και ξέρω εγώ. Τα μάζευα πολλήναση, έρχονται μωρά του σχολείου, δημοτικού και τους δείχνουν ορισμένα πράγματα, τα οποία δεν ξέρουν. Γενικά τα ξύλα μέσα, τα σκαλίσματα, τα αυτά, έκανα τα εγώ βέβαια. Στη Λόφου θα πάμε να δείπνήσουμε σε ένα ζωντανό λαογραφικό μουσείο, δηλαδή σε ένα σπίτι που είναι εν ζωή. Θα γνωρίσουμε τι σημαίνει παλιό νοικοκυριό, με αξίες αλλά και με ιδιαίτερες γεύσεις. Καλώς όρισες, τι κάνεις? Καλώς όρισες Γιώργο. Χαίρομαι που σας βρίσκω όλους και όλες. Καλώς ήρθες στο χωριό. Σας ευχαριστώ πολύ. Μοναχός, γλάρους έχω μόνο συντροφιά μου. Βάρκα χωρίς πανιά, μακριά απ' τη στεριά, μ' άφησες να τρελώ μες στο κύμα. Βάρκα χωρίς σκουπιά, σε θάλασσα πλατιά, που λιάξει αγάπη μας στην κρίμα.
νοικοκυρά αυτού του παραδοσιακού σπιτιού είναι η Πολίνα η Θεοφάνους. Και θα ήθελα να τη ρωτήσω το εξής. Αγαπητή μου Πολίνα, τι σε θυμίζει αυτό το σπίτι, τι συμβολίζει για σένα και την οικογένειά σου αυτό το παραδοσιακό σπίτι? Μας θυμίζει τους παππούδες μας, εδώ έχουν μεγαλώσει, εμείς το διατηρήσαμε, το αναπαλαιώσαμε βάσει των δικών τους προδιαγραφών. Έχει γίνει λειτουργικό φυσικά για τα δεδομένα της εποχής, απλά θυμίζει τις εποχές τότε. Το χρησιμοποιούμε τα Σαββατοκύριακα για εξοχικό ή κατοικία, στιγμές χαλάρωσης, ξεκούρασης μακριά από την πόλη. Μακάρι να μπορούσαν αρκετοί να ζήσουν αυτόν τον τρόπο ζωής όπως ζούμε εμείς εδώ στο χωριό. Σίγουρα δεν είναι οι ρυθμοί της πόλης, είναι ξεκούραστοι ρυθμοί, είναι πολύ διαφορετικά. Στην υγεία, καλώς ορίσατε. Στην υγεία σας, καλώς σας βρήκαμε. Καλώς σας βρήκαμε. Λένε πως ο άνθρωπος πρέπει την πατρίδα να αγαπά. Λένε πως ο άνθρωπος... Βρισκόμαστε στο Δήμο Ήψωνα. Ο πρώτος πολίτης του Δήμου είναι ο Άριστος Αριστίδου Παλούζας, ένας εργάτης τοπικής αυτοδιοίκησης, υψωνιάτης, που με την ψυχή του παλεύει καθημερινά να λύνει τα όποια προβλήματα, αλλά με διάθεση, αγάπη για τον τόπο, οραματίζεται έναν Ήψωνα παράδειγμα ως Δήμο σε όλη την Κύπρο. Και αξίζει όχι μόνο να τον γνωρίσουμε, αλλά να μάθουμε πολλά για αυτόν τον τόσο σημαντικό Δήμο και πάνω απ' όλα για τις αξίες που έχουν όλοι οι Υψωνιάτες. Κύριε Γιώργο, καλώς όρισες στον Δήμο Ήψωνα. Ευχαριστώ πολύ, Δήμαρχε μου. Χαίρομαι ιδιαίτερα που σε βρίσκω και πιστεύω ότι θα είναι μια συνέχεια αυτό που ξεκινήσαμε. Αυτά που ξεκινήσαμε όλα, και θα είναι και ένα, θα έλεγα, καταστάλαγμα έτσι πολλών πραγμάτων για να καταλάβει ο κόσμος τι σημαίνει Κύπρος, τι σημαίνει Ήψωνα, τι σημαίνει Λόφου, τι σημαίνει πάνω απ' όλα ελληνισμός εδώ στην Κύπρο. Ο ελληνισμός εδώ στην Κύπρο υπάρχει. Αυτό έχει σημασία. Ναι, αυτό το έχω διαπιστώσει και είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος. Εδώ ο Μάριος Τόκας τι λέει? Θα έρθω ξανά μέσα στα στενά στις φτωχογειτονιές μας. Σαν παρλαμάδι προπεγιές, χτυπούσαν οι καρδιές μας. Να σου πω, Γιώργο, ότι ο Μάριος Τόκας, ο πατέρας του, έχει την καταγωγή του από τον Ήψωνα. Πολλά μέλη της οικογένειάς του, ξαδέρφια, θείοι, μένουν εδώ στον Ήψωνα και γι' αυτό εμείς διαλέξαμε κάτω από το έμβλημα του Δήμου να βάλουμε τον πρώτο στίχο που είχε μελοποιήσει ο Μάριος Τόκας. Αυτό δείχνει την κουλτούρα των Υψωνιάτων και ουσιαστικά τις ευαισθησίες των ανθρώπων, των μελών, των δημοτών σας. Ποιος είναι ο Δήμαρχος? Όχι μόνο ο Δήμαρχος, αλλά θα έλεγα και ο Δήμος. Πρώτα να αρχίσουμε ποιος είναι ο Δήμαρχος. Κοιτάξτε, να σου πω για το Δήμο πρώτα και μετά θα κατασταλάξω και στο δικό μου. Καταρχήν, ο Δήμος Ήψωνα έχει μεγάλο μέρος των κατοίκων του που έλκουν την καταγωγή τους από τη Λόφου. Έχουμε περίπου 12.500 κατοίκους, οι 5.000 είναι Λοφίτες. Έγινε κοινότητα μόλις πριν 100 χρόνια. Και εμείς διαλέξαμε πριν 5 χρόνια να αναβαθμίσουμε την κοινότητα και να την κάνουμε Δήμο. Γιατί είχε μια μεγάλη ανάπτυξη. Πρέπει να σου πω ότι στην απογραφή του 2011 είχε 75% ανάπτυξη πληθυσμού και είχε τη μεγαλύτερη ανάπτυξη από όλους τους Δήμους της Κύπρου. Και από τότε προσπαθούμε για το καλύτερο του Δήμου. Εγώ προσωπικά εκλέγηκα κοινοτάρχης του Ήψωνα την 1η του 2007. Και στις εκλογές του 2011, όταν ο Ήψωνας είχε γίνει Δήμος, έχω εκλεγεί ως ο πρώτος δήμαρχος του Δήμου Ήψωνα. Από την πρώτη μέρα της θητείας μου μέχρι σήμερα, όραμά μου είναι να βελτιώσω τις συνθήκες και την ποιότητα ζωής των κατοίκων του Ήψωνα. Πιστεύω ότι το έχουμε καταφέρει μαζί με τους συνεργάτες μου σε μεγάλο βαθμό, παρόλα τα προβλήματα, παρόλα την οικονομική κρίση, και αυτός θα είναι και ο στόχος μου στο μέλλον. Να προσπαθούμε να μπορούν οι κάτοικοι του Ήψωνα να έχουν μια άνετη, μια καλή ζωή, να μην έχουν να ζηλέψουν
τίποτα από τις άλλες πόλεις της Κύπρου. Διοικητικά, ποιος είναι ο Δήμος Ύψωνας? Ένας επισκέπτης, Έλληνας ή ξένος, όταν θα βρεθεί σε αυτή την περιοχή, τι θα συναντήσει? Από πλευράς υπηρεσιών, αλλά απλά θα έλεγα ακόμα περπατώντας στους δρόμους. Τι θα δει? Πρέπει να πω, όπως είπα και προηγουμένως, ότι ο Δήμος Ύψωνα είναι ένας Δήμος ο οποίος είχε μια μεγάλη ραγδαία ανάπτυξη την τελευταία δεκαετία. Είναι βιομηχανικός Δήμος. Στηριζόμαστε πάρα πολύ στις βιομηχανίες. Μπορώ να πω ότι το 50% των βιομηχανιών της Κύπρου βρίσκεται στο Δήμο Ύψωνα. Είμαστε πολύ κοντά στο λιμάνι της Λεμεσού. Είμαστε περιφερειακός με ένας Δήμος. Έχουμε ιδιαιτερότητα το ότι περίπου το 25% της έκτασης του Δήμου βρίσκεται εντός βοτανικών βάσεων, κάτι ιδιόμορφο. Αλλά αυτό που μπορεί να συναντήσει ένας στο Δήμο Ύψωνα είναι τη φιλοξενία των κατοίκων του. Παραμένουμε ένας αγροτικός Δήμος, περιφερειακός Δήμος. Εδώ δεν υπάρχουν οι πολυκατοικίες και, αν θέλετε, η απαξίωση της κοινωνίας όπως υπάρχει στις μεγαλοπόλεις. Σαν ένας Δήμος ο οποίος έχει πλατιά ανάπτυξη, οικιστική εννοώ, είναι φυσικό οι κάτοικοι του να είναι και πιο φιλόξενοι. Υπάρχουν οι παραδοσιακές κατοικίες ή μονοκατοικίες και όχι αυτόν το απάνθρωπο, αν θέλετε, τις πολυκατοικίες που δημιουργούν οι μεγαλοπόλεις. Αν θέλετε, αυτόν το έχουν φέρει και οι δημότες μας, οι περισσότεροι, από την κουλτούρα που είχαν στη Λόφου, γιατί παραδοσιακά οι Λοφίτες ήταν φιλόξενοι. Το έχουμε, αν θέλετε, στο αίμα μας. Όσον αφορά τώρα τη διοικητική δομή του Δήμου, θα ήθελα πρώτα να αναφέρω πώς λειτουργεί ο Δήμος και μετά για όλα τι υπάρχει στο Δήμο. Πρέπει να σας πω ότι το Δημοτικό Συμβούλιο είναι κάτι διαφορετικό από ό,τι υπάρχει στο Δήμο, στην Ελλάδα, στους Δήμους της Ελλάδας. Έχει την εξουσία ο Δήμαρχος και το Δημοτικό Συμβούλιο να παίρνει αποφάσεις. Δεν υπάρχει ο πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου όπως έχετε εσείς στην Ελλάδα. Εδώ ο Δήμαρχος είναι και πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Πέραν τούτου, ανάφερα προηγουμένως για τη μεγάλη και ραγδαία ανάπτυξη που είχε ο Δήμος την τελευταία δεκαετία. Ήταν φυσικό επακόλουθο να χρειαστούμε νέα σχολεία, νέες υποδομές και όλα αυτά. Στο Δήμο λειτουργούν 3 δημοτικά σχολεία που πρέπει να πω ότι είναι και αρκετά μεγάλα δημοτικά σχολεία. Είναι το 18 και 12 με 18 τμήματων το κάθε σχολείο. Υπάρχουν προδημοτικές τάξεις, δημόσια δηλαδή είναι υπηαγωγεία. Υπάρχει γυμνάσιο και υπάρχει και ένα περιφερειακό λύκειο το οποίο φέρνει και άλλες κοινότητες κοντά. Η ανάπτυξη έφερε και μεγάλη εκκλησία. Γιατί όπου υπάρχει ένας Δήμος δεν μπορεί να μην υπάρχει ένας μεγαλοπρεπής ναός. Υπάρχουν 3 ενορίες στο Δήμο μας. Είναι η ενορία της Παναγίας, η ενορία του Αγίου Γεωργίου και η ενορία του Αγίου Σάβα. Η τελευταία εκκλησία είναι η δεύτερη μεγαλύτερη στην Κύπρο σε χωρητικότητα. Πέραν των άλλων υπάρχουν ό,τι ο Δημότης θέλει από υπηρεσίες μπορεί να το έβρει είτε στον Ύψωνα είτε σε κοντινές μικρές αποστάσεις από το Δήμο. Δήμαρχέ μου, να σας ευχαριστήσω, να ευχαριστήσω όλο το Δημοτικό Συμβούλιο για την αγκαλιά, για τη στήριξη και να πω να είστε γεροί, να είστε δημιουργικοί και πάνω απ' όλα σε ό,τι και αν κάνετε ενωτικοί. Γιατί αυτό είναι το κομμάτι το δύσκολο για μας τους Έλληνες. Αν αυτό το επιτύχουμε, που πιστεύω ότι το κάνετε κι εσείς με όλες σας τις δυνάμεις, τότε νομίζω ότι δεν έχει να φοβηθεί τίποτε ελληνισμός. Να μην ξεχάσω, Γιώργο, και εγώ να σε ευχαριστήσω φυσικά για την